Παίζει, είμαστε live. Ναι, πλησίασε. Τζονς Γιώργος για το Athens Throwdown 2024. Κατηγορία Elite Drone, Workout 2. Stigma Box, θα έχουμε και γραμμένα εδώ, σε περίπτωση που γίνει mute. Αυτά. Πάμε να δείξουμε. Μαθαίνουν 25. Εντάξει. Ωραία. Φάνηκε το 25. Ναι. 1,50. Και παραπάνω. Ένα μέτρο. Πάρτε και από ψηλά καθόλου. Έτσι. Εδώ. Πέντε. Έχεις βάλει flight mode, Ναι. Εδώ. Έτσι. Βγάλε αυτό την αρχή εδώ, ότι είναι 1. Πάρ' το μακριά, έχουμε ότι είναι 6. Εντάξει. Έλα εδώ. 20. Την 20. Ωραία. 10. 10. 15. Έλα κοντά. Και έλεγε από την άλλη να φάμε το 15 από εδώ. Και έλεγε από την άλλη. 20. 10. 10. 15. Και έλεγε από εδώ πάρει το 15. Okay. Ωραία, ξαναπάω να δείξω ότι ξαναμπαίνουν στην πάρα. Δείξε τι θέλουμε. Ωραία, ξέρεις τι. Μην με σκάσεις στα ρε, δηλαδή φρόντιζε το rest time μου να είναι σταθερό αυτό. Εντάξει, την παίρνω την ταινία, Ναι, βγάλω, τελείωσε. Sorry. Λοιπόν. Έτσι αυτό που σου είπα, Σόφι ρίξ' το! Ακούω σένα Γιώργο. Ναι. Σένα ακούσα. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Δύο. Τέσσερα. Πέντε. 6. 7. 8. Πάμε deadlift. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, έως. Πάμε. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, ωραίος. Μια εξάρα είναι, μια εξάρα είναι. 19, 20, 21, 22, 23, 24, ωραίος. Πέτα ζώνη, πάμε. Ένα, ωραίο, λεκάνη. Ωραίο, 2, 3, ωραίος. Τίναξε χέρια. Πάμε. Ένα,
Δύο. Τρία. Ωραίος. Να πιάνεις πιο πίσω και να μπαίνεις hollow. Πιάνε πίσω και μπαίνει hollow, να πάρεις arch. Πάμε, πάμε. Πιάσε hollow. Ωραίο. Μπράβο. 1. 2. 3. 9 είμαστε. Πάμε τελευταία 30 να το φάμε. Μπες σε hollow. 1. 11. Καλή arch, καλή arch. 11 είπα, καλή arch. 12. Πάμε, πιάσε. Να περνάνε τα πόδια. Ωραίος. 1. 2. 3. 4. 5. Μπράβο. 6. 7. 8. Πάμε wall walk. Σοφιά, μέτρα εσύ. Ωραίο. Μπράβο. Μπράβο Γιάννη, άλλα τόσα είναι. Μπράβο ρε, μπράβο Γιάννη. Πάμε 3-1, πάμε Γιάννη 3-1. Μπράβο ρε Γιάννη, πάμε. Πάμε 2 είναι Γιάννη, πάμε 2 είναι. Ωραίος. Πάμε τελευταίο. Πάμε τελευταίο. Πάμε τελευταίο. Μπράβο. Ωραίο ρεπ. Μπράβο, πάμε. Άμα βγήκε διπλές. Πάμε Γιάννη. Σε hollow. Ωραίο. Μπράβο, ωραία ρέπινε Γιάννη. Ωραία ρέπινε και τα δύο, μπράβο. Πάμε, μπαίνετε καλά σε hollow. Ωραίο. Ακριβώς αυτό. Καλή hollow για να βγει σε arch. Μπράβο, πιο πολύ υπομονή. Ναι. Δεν σου φάνε μετράς. 6. Πάμε, μια χαρά. Πάμε μονές, πάμε. 7. Ωραία είναι Γιάννη, ωραίος ρυθμός. Καλή hollow. Προσπάθησε να πηδάς λίγο πιο πίσω για να μπεις καλή hollow. Πάμε Γιάννη, 2 είναι, πάμε. Μπράβο. Καλό, σωστό.
Ναι, ναι, ναι. Να το. Πάμε, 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 πάμε. Ένα. Άτος, μπράβο. Ωραίο. Πάμε. Στα 8 είσαι Γιάννη, πάμε, είσαι πολύ καλά. Πάμε, πάμε. Πάμε Γιάννη, είσαι πολύ καλά, πάμε. Ένα. Λεκάνη. Ωραίο. Πάμε Γιάννη. Πάμε Γιάννη. Πάμε Γιάννη. Μην αφήσεις. 2 είναι. 2 είναι. Πάμε, είναι ξεκούραστο το άλλο. Είναι ξεκούραστο το άλλο. Μπες γρήγορα να κερδίσεις χρόνο. Πάμε Τζον. 9 είσαι. Πάμε, 9 είσαι. Μπράβο, μπράβο. Ωραία ρεπ. Δώσ' το άλλα. Πάμε 1, 2, 3, πάμε 9,5. Δεν αφήνεις. 2 ρεπ, 2 ρεπ. 9,47 είσαι, 9,47 είσαι. Πάμε. Πάμε. Πάμε Γιάννη, παίρνουμε στα 10 λεπτά. Πάμε, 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 πάμε. Πήδα από μακριά να πάρεις καλή hollow. Ωραίο. 1. Πάμε. Ωραίο. Ωραίο. Πάμε, πάμε. Μπράβο, είναι άνετα, είναι άνετα. Πάμε με το ρυθμό αυτό, είναι άνετα. Πάμε, είσαι καλά, είσαι καλά. Μπράβο, πάμε, 3 είναι, πάμε. Πάμε. Πάμε, μπράβο, μπράβο, έλα. Πάμε, συνέχισε ακριβώς έτσι, τέλεια. Μπράβο. Ένα είναι καλή hollow. Μόλις πήγαμε 11. Πάμε καλή hollow. Μπράβο ρε μαλάκα. Είσαι μεγάλος ψολάς ρε μαλάκα. Είσαι μεγάλος ψολάς. 11-8 κάπου εκεί. Είσαι μεγάλος ψολάς ρε. Μπράβο ρε μαλάκα.